Γιατί 4 προβολάκια 48W, ενώ φαίνονται ίδιες οι φωτογραφίες, έχουν διαφορετικές τιμές. 48W mini στα 490, 48W ultra slim στα 790, 48W light στα 990 και 48W το Rollinger στα 1590. Πάμε να τα δούμε ξεχωριστά και μείνε μέχρι το τέλος του βίντεο ώστε να σου δείξω πώς φαίνονται στο χωράφι από τη θέση του χειριστή πάνω στο τραχτέρ. Ξεκινάμε με το 48W mini, το οποίο είναι το φθηνότερο. Είναι λεπτό, 8,5x8,5 και είναι διακριτικό ώστε να το βάλετε σε σημεία τα οποία έχετε περιορισμένο χώρο. 48W ultra slim. Μεγαλύτερο από το προηγούμενο, λεπτό και αυτό, 10,5x10,5 η διάστασή του και λόγω μεγαλύτερου μέγεθος έχει περισσότερο φωτισμό. 48W light, 10,5x10,5 διάσταση, μεγαλύτερη ψύχτρα και καλύτερη ψήξη και περισσότερες ώρες λειτουργίας και καλύτερα LED chip. 48W Rollinger, το Mercedes των 48άριδων. Τεράστια ψύχτρα, επικατεστερωμένο καλώδιο, 16 LED άριστης ποιότητας και διάχυσης φωτός και είναι η πρώτη επιλογή για επαγγελματίες αγρότες και ηλεκτρολόγους. Και όλα αυτά διαθέσιμα και σε στρόγγυλο σχήμα στα 42W και τρέχει προσφορά στα Ultra Slim, τα τετράγωνα και τα στρόγγυλα 48W και 42W από 79€ στα 49,90 τα 10. Και πάμε τώρα να δούμε σε πραγματικές συνθήκες πώς φαίνεται στο χωράφι κάθε προβολέας ξεχωριστά τη νύχτα. Εδώ βλέπουμε το 48W mini. Να πούμε ότι η απόσταση του τραχτέρ από το φράχτη είναι 40 μέτρα. Πάμε στο 48W Ultra Slim με άλλη γωνία δέσμης και φαίνεται ότι το φως ξεπερνάει το φράχτη αρκετά. Παρακάτω ο 48W Light με διαφορετικά LED όπως είπαμε και πριν. Και τέλος ο Rollinger, ξεκάθαρα πράγματα, άλλη διάχυση και άλλη δύναμη. Να πούμε σε αυτό το σημείο ότι οι δοκιμές γίνανε με έναν προβολέα, συνήθως χρειάζονται 2 ή περισσότερους, ώστε να έχουμε καλύτερο φωτισμό, χωρίς σκιές και σκοτεινά σημεία. Όλα διαθέσιμα στο ariashop.gr.